Που δεν βρήκες εσένα που πάλι καλά. Το πέταξες. Καλά πάλι. Φέρε μου τη σακούλα να πατήσω μέχρι εκεί. Δεν ξέρω να οδηγάω. Όσο χάλετε να παρκάρεις. Θα αναγκαστείς, θα αναγκαστείς. Ναι. Να δεν τις κάνεις μάτς. Μη φύγεις από το κάδρο, δεν είναι και εύκολο. Καλή αρχή στο νέο του ξεκίνημα, ενώ εδώ στην πόλη αυτή, στη νέα του συνέχεια. Και μου στέλνει αυτή τη φωτογραφία σας. καλά στερνά. Καλά στερνά. Καλά Στέφανα, δεν ξέρω. Καλά Στέφανα, άμα θέλει. Ωραία. Over. Δεν ζημούρι μου. Εγώ έχω παρατηθεί. Αυτό. Εγώ επίσης στο μεταξύ, αν ποτέ γυρίσω πίσω, δεν υπάρχει περίπτωση να το καθαρίσω αυτό το πράγμα. Μισό πακέτο τέτοιο, ζελέ. Μισό παγέτο ζελέ. Αλλά αυτό κάτι ποτέ. Και αν δεν σ' άρεσε, πλύσου μου και ξανά. Το άλλο μισό. Από Everest. Πυλό. Πυλό από Everest και το άλλο πομάδα. Πομάδα. Τα βρήκε ο Τζόμπος, άντε. Και το άλλο πώς θα λέει, Κερί, μπράβο το κερί. Το μπλε αυτό, μαλάκα. Αυτή τη μυρωδιά του κεριού από το Everest δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Νομίζω ότι όταν το μυρίσω θα μου σκάσει. Θα μου σκάσει στο meeting να βγάζω φωτογραφία στον καθρέφτη. Μία Κυπριακή το 2. Μία Κυπριακή, σου σκάσει G-Power. Άκουσα. Καλό. Λοιπόν, θέλω να μου πεις πρώτον αν είναι ωραία η τυρόπιτα. Είναι πάρα πολύ ωραία, νομίζω φαίνεται. Πες, πέθανε και ένας εδώ. Ωραία. Συνδυάζει πάρα πολύ καλά με τον καφέ. Τουαλέτα έχουμε. Έγινε μαλακή με τον Το παραστατικό. βάζω δεξιά. Ωραία. Και για πες μας πώς νιώσεις που έγινες 25 χρονών. Δεν έχω καταλάβει, θες να μου φας τη δουλειά. Μαλάκα. Αρχικά, τι εξουσία είναι αυτή? Τι νομίζεις, Που δίνει η κάμερα. ότι και ότι μπαίνεις όπου θες, σε όποιον χώρο θες και σου λένε εσύ πιανού είσαι, φωτογράφησουμε. Α, Περάστε. και όπως λένε και κάποιοι παλιοί, είναι σαν να έχεις μια σκάλα. Ναι. Λοιπόν, ακούω. Τι κάνω μόνος του. Εδώ μαρινάρουμε τα κρέατα. Τέλεια. Τα έχουμε χωρίσει. Η Βίκο έχει πάρει τα κοτόπουλα γιατί εγώ δεν σχέζομαι. Και εγώ τι είπα. Για να δω. Για να δω. Τι έχουμε τώρα εδώ, για πείτε μου λίγο γιατί δεν ήμουν στην αγορά. Βάζουμε. Τι μαρινάρουμε, τι κρέας μαρινάρουμε. Αυτά είναι μπουτί κοτόπουλο. Βλέπω μπούτι κοτόπουλο. Όλα είναι κοτόπουλα μπούτι. Μπούτι Ό,τι είναι μπροστά μου. Πάρ' το, είναι κοτόπουλο. Σαν μούφα. Είχαν εντάξει μια που Ελληνικά, άμα είναι αγοραστό, προφανώς και είναι πιο. Ρε, δεν μυρίζει κάτι σαν να καίγεται. Εγώ δεν ξέρω. Τι γίνεται εσύ μεγάλε, εδώ, τι έχουμε. Για σιγιάκα. Τι θα κάνουμε με τις πατατόλες πρωτιγανισμένες, εγώ ξέρετε τι είπα στον άλλον. Να ρίξουμε μέσα στην κατσαρόλα το λαδάκι, να μην πετάγεται από δεξιά και αριστερά, 7-8 λεπτά να τις παρατήσουμε εκεί μέσα μια ανεκατοσούρα και να είναι πένα. Ναι, πάντα καθαρόλα κάνεις. Δώσ' μια κούπα στην υγειά σου. Λιάκο! Κλινική και μετά... Καλησπερίζω. Με δια... Έχουμε και το παιδί εδώ.
Είναι και το παιδί εδώ, έξω μπορείς να πας να το χαιρετήσεις. Τι γίνεται, Καλά εσύ. Τι να γίνει, καλά, εδώ, βλογκάρουμε. Έχεις. Έχεις. Θες το ποτήρι. Θες ποτήρι. Ναι. Α, έχει με έξω πλαστικά. Ναι, ωραία έκανε. Πόσο όμορφη φαίνομαι. Φαίνεσαι πολύ όμορφη. Τα μαύρα τι είναι. Αυτό μας νοιάζει. Αυτιά, τα τριγυρώ. Επειδή είναι σημασία. Κάνω τη δεν τέτοιο. Αν δεν υπάρχει. Ναι, βρε. Σκηνή 1, πλάνο 1, λήψη πρώτη. Πάμε.